Έλα, μωρή κουφάλα. Έλα. Τι κάνεις? Καλά. Δεν μου λες αυτό που είπε ο Παπατριάρχης προχτές? Εάν δεν επιστρέψει η γυναίκα στο βασίλειό της που είναι το σπίτι της και να μαζέψει όση κλώσσα τα πουλάκια της κάτω από τα στέρηγά της, έτσι θα πορεύονται τα παιδιά. Να εγκληματούν το ένα στο άλλο. Το φτωχό μου το μυαλό το συλλαμβάνει σαν το η καλή νοικοκυρά είναι δούλα και κυρά. Περίπου, ναι. Κάτι τέτοιο δηλαδή. Ή άστο τη μόνη κυρά μου τράβα στην κουζίνα σου να φτιάξει μια πίτα, να πλύνει κανένα πιάτο. Δεν μου λες αυτό ζήσε άλλο κόσμο, δεν βλέπει ότι η ανάγκη του κόσμου είναι στο Θεό. Η ακρίβεια πάει από το κακό στο χειρότερο. Τώρα με ρωτά για οποιονδήποτε σχετίζεται με το κόμμα Νίκη, αν ζει στο δικό μα κόσμο ή σε άλλον. Αλήθεια. Και θε να απαντήσω. Γεια σου, Τζολιά μου. Γεια σου, Μανάρη. Τι κάνεις? Καλά. Πρώτον, θέλω να αρχίσω διαμάχη με αυτόν που άκουσα πριν από λίγο που είχε στην ώρα του λαού, που ξεκίνησε και σου είπε γεια σου, Τζολιά μου. Αμάν. Ήταν αρσενικό όμως, δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Α, δεν ξέρω. Είσαι ζηλιάρα σε όλα τα φύλλα. Εννοείται. Τέλος πάντων, νόμιζα πως είναι εντελώς δική μου αυτή η προσφώνηση. Να το καταπιώ. Έλα, μωρέ, το πρώτο που καταπίνεις είναι, σιγά. Σωστό και αυτό. Δεύτερον, ήθελα να σε βρω χθες, αλλά δεν τα κατάφερα τέλος πάντων, γιατί μου φάνηκε πάρα πολύ συγχυσμένο. Νομίζω έχει αρχίσει και εξαντλείται η υπομονή. Μπήκε η άνοιξη, γι' αυτό κατάλαβες. Δηλαδή, έρχεται και το Πάσχα και οι θρησκευτικές ευχές σου έρχονται πιο εύκολα στα χείλη. Ναι, σωστά. Είσαι έτοιμος να πάρεις τα βουνά, νομίζω. Περίπου, λέτε, τα μοναστήρια. Τίποτα αυτό. Ήθελα μόνο λίγο να σε ακούσω, γιατί κάποιες μέρες είναι λίγο. Δεν σου φτάνει το οξυγόνο γύρω-γύρω. Σας ευχαριστούμε πολύ. Έλα, Αποστολή. Έλα. Ερώτηση: έχεις δει μια ανάρτηση του Αλκίνου Ιωαννίδη σημερινή? Όχι, δεν την πρόλαβα. Κάνε μια καλή ρεσή, βρες το, φαντάζομαι θα τον έχεις στα social. Βρες λίγο την ανάρτηση και έχει πολύ ενδιαφέρον αν τον καταφέρναμε να τον βγάλετε και έτσι λίγο να του κάνετε και δύο ερωτήσεις για το θέμα. Θες να μου πεις κάτι, είχε, λίγο να καταλάβει ο κόσμος, γιατί εσύ διάβασες κάτι και δεν το ξέρουμε. Θα πω. Αυτό που να πω, περίμενε. Τι είπε ο Αλκίνος? Ο Αλκίνος Ιωαννίδης, θυμίζω, είναι αυτός που τον έλεγε ο Μπέος το σκουπί. Ναι, ο Μπέος τον έλεγε. Ο Φλόρο και διάφορα άλλα. Ναι. Τα θυμάμαι τα παράσημα. Δεν μα πίνει τώρα με τον Ιωαννίδη και τον κάθε Φλόρο. Άσε τώρα του Φλόρου αυτού, τώρα μην τρελαθούμε. Μπράβο, έχει πολλά παράσημα ο Αλκίνος. Όντως είναι στην Αμερική αυτή την περίοδο και κάνει συναυλίες στο Κολούμπια. Κολάμπια, κύριε. Κολάμπια. Τι Κολούμπια? Κολάμπια. Αυτό που κάποιοι το λένε Κολάμπια. Δεν μου λέτε το Κολάμπια, τι είναι δημόσιο πανεπιστήμιο? Είναι δημόσιο πανεπιστήμιο το Κολάμπια. Ναι, μπράβο. Αυτό το Κολάμπια στο χωριό μου το λέμε Κολούμπια. Με αφορμή το Παλαιστινιακό και τι καταλήψει που γίνονται στο Κολάμπια. Καταλήψεις γίνονται στο Κολάμπια. Ακούω κάτι πράγματα. Κοίτα να δεις. Και στο Yale και σε διάφορα άλλα τέλος πάντων. Έλληνες θα είναι. Έλληνες, οι Έλληνες της διασποράς. Στάνταρ. Μπράβο, αυτοί. Ή ο Ρουβίκονας, ποιος ξέρει. Μπράβο, ναι. Κάνουν λοιπόν εκεί καταλήψεις για το Παλαιστινιακό. Αναφέρει πάρα πολλά πράγματα που έχουν γίνει αυτές τις μέρες. Αναφέρει ότι το Κολάμπια είναι κλειστό αυτές τις μέρες. Είχε μια συναυλία τέλος πάντων σήμερα την οποία την ακυρώνει και την ακυρώνει γιατί κλείνει το πανεπιστήμιο λόγω των καταλήψεων και των αντιδράσεων για τον πόλεμο που γίνεται στη Γάζα, για τη γενοκτονία που γίνεται στη Γάζα. Οι φοιτητές έχουν ξεσηκωθεί. Έχει κάποιες εκατοντάδες, δεν θυμάμαι ακριβώς το νούμερο, συλλήψεις. Καθηγητές οι οποίοι κάνουν διαδηλώσεις υπέρ των φοιτητών τους οι οποίοι έχουν συλληφθεί και άλλα τέτοια πραγματάκια για το πώς αντιδρά ο λαός σε όλο αυτό που γίνεται, στη γενοκτονία που γίνεται στη Γάζα και όλο αυτό που μας έρνει η αστική τάξη και της Αμερικής και της Ελλάδας σε αυτό το μακελιό που τέλος πάντων από ό,τι φαίνεται προγραμματίζουν να γίνει και το πώς οι λαοί αντιδρούν. Ήσουν ένα καταπληκτικό στο Ηράκλειο. Κρήτης ήρθα και σε είδα, ήσουν απίστευτος. Ήσουν στο Ηράκλειο, να είσαι καλά. Ήμουνα, ναι, πήγα. Τώρα, μια και το έπαιζε, δεν το έλεγα, αλλά σήμερα τελευταία παράσταση τη σεζόν στην Αθήνα, Σταυρός του Νότου, κεντρική σκηνή, επιτελικός πάτος. Προλάβετε! Την έκανες πάλι διαφήμιση, κουφάλα. Με έσπρωξες, γι' αυτό. Ticketservices.gr, κρατήσεις. Όταν οι αριθμοί ευημερούν, οι άνθρωποι δυστυχούν. Παλιό αυτό το γερο Παπανδρέου το επανέλαβε όμως ο αστροφυσικός Δανέζης Μάνος. Έρε και είσαι παλιός Παπανδρεϊκός και μου το λες τώρα, θα γίνουμε κόλος που μου το κρύβεις τόσο καιρό. Μου ζητήσαν δεν πάει πουθενά η σχέση έτσι. Τέλος. Ναι. Αποστόλη. Έλα. Έλα. Ρε εσύ, τι με ενδιαφέρει εμένα αν η μελέτη βάζει υποψηφιότητα? Α, πρέπει να το ξέρεις. Και δεσμεύομαι πως αν τελικά ο κόσμος με εμπιστευτεί, ότι θα ασκήσω και πολιτική. Και μάλιστα δυναμική. Για τους άλλους πώς ενδιαφέρει και για τη μελέτη όχι, α? Αρχίδια μου, δεν με ενδιαφέρει εμένα. Α, ούτε για τους άλλους. Κρίμα. Χορέψαμε, με αναστάτωσες. Πόθο βροχή με στο κορμί με άναψες. Χορέψαμε, με αναστάτωσες. Πόθος βροχή με στο κορμί με άναψες. Έλα πάμε μαζί μωρί, τσιμπουκλου. Κόμπρα, είσαι μια κόμπρα. Κόμπρα, είσαι μια κόμπρα. Yeah! Έλα μωρί μου, τα να τι κάνεις.
Αυτός ο ΣΥΡΙΖΑ σου έχει κάνει πολύ κακό. Ναι, αν δεν το καταλαβαίνεις μόνος σου, δεν έχεις κάποιον δίπλα να σε βοηθήσεις, το λέω εγώ. Ναι, να σου πω κάτι σχετικό, εσύ που φημίζεσαι για τη μνήμη σου. Ναι. Θυμάσαι ότι μου είχες πει ότι το ΚΚΚ θα πάρει περισσότερους ψήφους από το Στέφανο. Το θυμάσαι? Όχι, δεν το θυμάμαι. Ό,τι σε συμφέρει, έχεις επιλεκτική μνήμη τελικά. Γιατί κατέβηκε ο Στέφανος στις εκλογές και δεν το θυμάμαι? Το κόμμα του, ρε Χαζουλή. Α, το κόμμα του. Ναι, τώρα στις προκείμενες ευρωεκλογές, ρε Χαζουλή. Για να δούμε, περίμενε λίγο, περίμενε λίγο. Τι να περιμένω, μωρέ Λούγκα, πάλι κολοτούμπα θα κάνεις, πάλι γυριστά θα μου τα κάνεις τα κουλουράκια. Να σου πω, εσύ είσαι με τον Στέφανο, βλέπω, και με την Νέα Υγεσία, έτσι, με τον ΝΑΤΟ, τους βιομηχάνους, αυτά τα αριστερά, τα ωραία. Μιας σύγχρονης αριστεράς, η οποία δεν δαιμονιοποιεί τη λέξη κεφάλαιο, αλλά την βλέπει ως ένα εργαλείο για την ευημερία. Τους παπάδες, τους σταυρούς μέσα στις κολυμπήθρες, με αυτά. Όταν έριξε λάδι στην κολυμπήθρα, σχηματίστηκε ένα σταυρός. Με αυτά είσαι. Λέγε ρε μαλάκα. Λέγε μωρή κότα, μίλα. Μίλα μωρή ξεφτύλα. Δεν τρέπεσαι μωρή ξεφτύλα που παίρνει και τηλέφωνο. Ού να μου χαθείς, ρόμπα. Ρόμπα, όχι. Ού να χαθείς. Ξεφτυλισμένη. Στο διάλογο. Α, μα. Έλα, Αποστολή. Έλα. Αποστολή. Γίνεται να μην το βάζετε κάθε μέρα αυτό να είναι. Δεν μπορώ να τον ακούω. Ποιον? Ποιον άλλο να. Ένα είναι που βγαίνει κάθε μέρα. Θα σας γδάρουμε. Δεν γίνεται. Να μου πει δεν είναι η δουλίτσα. Αλλά δεν γίνεται, δηλαδή. Δεν δίνεται και από μένα, δεν γίνεται. Δεν δίναμε. Θα ήθελα, αλλά δεν δίναμε. Λυπάμαι πολύ. Τι είναι αυτό το πράγμα, ρε γάμο. Δηλαδή δεν σου ανεβάζει την πίεση των ανθρώπων, δηλαδή. Δεν μπορώ άλλο, ρε παιδί. Ξέρω τι θα πει, ξέρω πώ θα τα πει, ξέρω. Αλλά δεν γίνεται να τον ακούω. Δεν γίνεται να αλλάξει φωνή. Το καταλαβαίνω, αλλά δεν γίνεται να μην στο βάζω. Θα στο βάζω μέχρι να συχαθεί το μέσα σου. Βγάλαμε. Βγάλανε! Βγάλαμε! Τόσο. Το μέσα μου έχει βγει απ' έξω μου, το μέσα μου. Καταλαβαίνεις που έχει πάει. Πώς αλλά πάει. Κάτω, κάτω, στα απόπατα. Στα μέζα. Εκεί που πρέπει να πάει. Αλλά άλλαξε με τεχνητή νοημοσύνη. Βάλει μια φωνή λίγο πιο έτσι. Δεν μπορούμε άλλο, ρε. Δεν γίνεται με αυτό. Εκεί, όχι, εκεί θα σας γονατίσω. Μην κουνάτε το δάχτυλο, ε! Μην κουνάτε το δάχτυλο και να μου έρθει. Τέλος πάντων, φιλιά στο Θήμιο. Ε, εντάξει, είδες που δεν βγαίνει κάπου αυτό και λες άστο. Έλα, γεια. Θέμα, θα μιλήσω άλλη φορά με το Θήμιο κατευθείαν, δεν γίνεται. Σώθηκες. Πείτε αντίοστα κουνούπια κάιω τα ενοκλέτικα εντόμα στο σπίτι. Μέτε νέα καθόλικε μαγνέτικε κουνούπιερα. Τα εντόμα δεν αποτελούν πλέον πρόβλημα. Έλα, Αποστόλη, να πει στο Θήμιο ότι είναι άσχετος για αυτά που λέει για τον Κινέζο διαφημιστή. Γιατί. Είναι άσχετος γενικώς για όλα όσα λέει τόσα χρόνια, αλλά εσείς δεν το καταλαβαίνετε. Μπράβο. Και επιβεβαιώνομαι γιατί αυτός μιλάει αρχαία ελληνικά με ρασμιακή προφορά. Οπότε δεν θα κομπάζει ο Θήμιος ο άσχετος, ο στρουγκανόβλαχος. Ο Κινέζος μιλάει αρχαία ελληνικά. Μιλάμε ότι διαφημίσατε. Βίκυ Φλέσσα φάση. Όπως γράφει Βίκυ Φλέσσα στις επιστολές της. Ακριβώς, ακριβώς. Και αυτό τον Κινέζο. Είπε ότι ο τέλειος άνθρωπος που πάτησε στη γη ο τελειότερος είναι ιπθεοτόκος. Δεν υπάρχουν τέλειες καταστάσεις. Δεν υπάρχουν τέλειες κυβερνήσεις. Δεν υπάρχουν τέλειοι άνθρωποι. Ο μόνος τέλειος άνθρωπος που έχει περπατήσει πάνω στη γη είναι η Θεοτόκος. Ναι, μπράβο. Αυτή που γράφει με δασίες και περισπομένες, έτσι και ο Κινέζος. Μπράβο. Και έρχεται ο Κινέζος και διαβάζει. Να, ορίστε. Να, ο Κινέζος. Άλλο ένα ούφο που δεν κατεβαίνει στην Ευρωβουλή. Γιατί πάνε χαμένα αυτά τα ταλέντα. Θέλει ο κομμουνιστής, ο Θήμιος, ο Στούρνος, κάθεται και κοροϊδεύει. Εντάξει, λοιπόν, πες του να το κόψει λίγο αυτό το μπαϊράκι, γιατί δεν πρόκειται. Εντάξει, δεν το βγάλει σε καλό τώρα, άσε με τώρα, εντάξει. Έλα, μάνα μου! Έλα! Λοιπόν, με αυτά που ακούω τις υποψηφιότητες, Αποστόλη μου, για να μην πούμε για τους γνωστούς που κατεβαίνουν τώρα στις βουλευτικές εκλογές, η ακροδεξιά ουρά της Νέας Δημοκρατίας, και ο Γορίδης και οι υπόλοιποι μιλαρώνουν το στόμα μου. Το άσχημο είναι ότι αυτούς εμείς τους ξέρουμε. Το θέμα είναι ότι δεν ξέρουμε αυτούς που τους ψηφίζουν, που κυκλοφορούν ανάμεσά μας. Δηλαδή τώρα 65.000 ψήφοι στο Μπουμπούκο ή 40-50.000, 70.000 στο Χατζηδάκι. Οι επικίνδυνοι είναι αυτούς που δεν ξέρουμε. Αυτούς που κυκλοφορούν ανάμεσά μας. Αυτό είναι θέμα όντως. Είναι θέμα, αλλά τι θες να κυκλοφορούν με περιβραχιόνιο σαν τους Εβραίους? Όχι, όχι, δεν είναι. Απλά θέλω να σου δώσω ένα tip. Ο μαλάκας φαίνεται από τη φάτσα. Δεν κρύβονται. Όχι μόνο αυτό. Δεν είναι μόνο από τη φάτσα. Θες καμιά φορά η φάτσα μπορεί να σε γελάει. Οι πέντε κουβέντες που θα κάνεις, καταλαβαίνεις από εκεί και πέρα τι σκατά κρύβει με στο υποτιθέμενο μυαλό του, στο άδειο κεφάλι του μάλλον από μυαλό. Αλλά ξέρω εγώ αξιοπορία σήμερα γάμο το. Κοντά από τα 60 και από τα 20 μου χρόνια λέω τα ίδια πράγματα. Τι σκάτα γίνεται δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω. Με το μαλάκα τον Έλληνα. Και δεν αφαιρώ και τον εαυτό μου από τη μαλακία μου, έτσι. Γιατί κι εγώ, σαν ψηφοφόρος, έχω κάνει εγκλήματα. Όχι, όχι. Μη μου ανοίξει το στόμα. Τι με ανοίξει το στόμα. Γιατί να μην τα λέμε, να μην τα παραδεχόμαστε. Μα δεν παραδέχεται τις μαλακίες σου, δεν γίνεται άνθρωπος. Απλά πιστεύω όσοι μπορούν πλέον να ανοίξουν τα αυτάκια τους και το κεφάλι τους για να πάνε κάπου αλλού, ούτε στην υποτιθέμενη αριστερά, ούτε στη δεξιά που γνωρίζουμε. Μείναμε λοιπόν και είδαμε. Καλή σαρακοστή. Ρε μαλάκα.
πλάκα ψηφοφόρε, επειδή μα τα έχει κάνει τσουρέκια. Ψηφοφόρε ποιανού κόμματο? Όλων, όλων, γιατί το ακούω από όλου. Κυβερνάει ο Μητσοτάκης 5 χρόνια και μα έχετε ζαλίσει τα τσουρέκια με το νόμο Κατρούγκαλο. 5 χρόνια τον έχει καταργήσει το νόμο Κατρούγκαλο. Εγώ ρωτάω. Ο νόμο Κατρούγκαλου είναι ένα κακό νόμο. Ξέρετε όλοι σα. Καθαρέ κουβέντε λοιπόν. Ο νόμο Κατρούγκαλου καταργείται. Ο Μητσοτάκης θα καταργήσει το νόμο Κατρούγκαλου. Εδώ καλέ προσέλαβε τον Κατρούγκαλο, τον ίδιο. Στην προηγούμενη εκπομπή. Έλα σε παρακαλώ τώρα, δεν αντέχω. Να σου πω, εσύ που στηρίζει τον νόμο Κατρούγκαλου, τώρα που τον Κατρούγκαλο τον αγόρασε η Νέα Δημοκρατία, έγινε στη Νέα Δημοκρατία? Όχι, εγώ ΣΥΡΙΖΑ. Α, εγώ λέω μήπως επειδή στηρίζεις τον νόμο αυτό του αγαπημένου σου. Όχι, εγώ ΣΥΡΙΖΑ. Είπε ο Κατρούγκαλο ότι θα μα βάλει 20% ασφαλιστικές εισφορές και αυτή τη στιγμή πληρώνω ασφαλιστικές εισφορές 33. Μπράβο. Δεν κατάλαβα. ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή ο ΣΥΡΙΖΑ μα έβαζε 20 και εγώ σήμερα πληρώνω 33. Άσχετα άμα εσεί γαμιώσατε. Δεν συνεργάστηκε το κουκουέ, α καταλήξουμε εκεί. Έλα, να έκοψε προηγουμένω. Να σου πω, εάν βγει κάποιο υποψήφιο από του υποτιθέμενου αριστερού ή δεξιού ή κεντρώου, αυτά που βλέπω τώρα τον Καραγκεζιλί και του Λοβέρδου. Οι Δημοκράτε είναι κόμμα του κέντρου. Σε αυτό το πεδίο δεν υπάρχει κανένα άλλο κόμμα. Ωραία, τι πάθαμε! Που έπρεπε να είναι η κουτάνα πίσω από τον κάγκελο και κάνει και κόμμα, δίθενε. Σα παρακαλώ, κύριε, γιατί δεν υπάρχουν αποδείξει. Δεν υπάρχουν αποδείξει, σωστά, ναι. Το είναι ο μαγειρίο τη κυρία Μαρία. Εμένα μου αρέσει που ρισκάρει ο Λοβέρδο και κατεβαίνει υποψήφιο για ευρωβουλευτή. Έχει γίνει καμιά μαλακία. Μάλλον δεν έχει υπολογίσει ότι στο Βέλγιο οι δικαστές δεν είναι παραλία όπως εδώ. Ξέρουνε οι πουτάνες, ξέρουνε τι κάνουνε. Παλιές πουτάνες στο κουμπέτι. Εκτός και αν είναι μόνο για την επιχορήγηση και δεν τον νοιάζει άμα θα βγει. Μπορεί. Καλά, τι να κάνετε, πώς θα ζήσει αυτός. Ξέρουν αυτές οι πουτάνες. Καλά, μην τους κλαις πώς θα ζήσουνε, εντάξει. Πώς θα οικονομήσουνε παραπάνω. Αυτό που θέλω λοιπόν να ολοκληρώσω και να πω είναι ότι γιατί δεν βγαίνει μια απλή κρινάνα. Δηλαδή, εγώ αν κατέβαινα για ευρωβουλευτής, λέμε τώρα, αν αφαιρέσει το κουκουέ με ένα τα άλλα κόμματα έτσι ήμουν καμπλωμένος. Γιατί δεν λες ρε πούστη την αλήθεια. Θέλω να βγω παιδιά για πάρτι μου, γιατί τόσα χρόνια είμαι στη δίαιτα. Χρωστάω σε τράπεζες, χρωστάω σε Μιχαλού, χρωστάω σε όποιον μιλάει ελληνικά, αλβανικά, τουρκικά και τις υπόλοιπες γλώσσες. Βγάλτε με ρε πούστη να οικονομήσω. Πιστεύω ότι ο λαός θα το αφουγκραστεί για να το ψηφίσει. Τι παπάγε για μένα, για σένα, για όλους μας. Δεν συγχαθήκαμε αυτές τις μαλακίες. Για ρε πούστη και πες για πάρτι μου. Καμώ το που είπε και η άλλη. Αυτά θα πάνε να μιλήσουν όλοι.